Γεια παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Free Fire, I guess. Λοιπόν, είμαστε μέσα. Αυτή είναι η πρώτη φορά που παίζω επόμενο μπάσο. Θα ανεβάζουμε μοτάκια. Ωραία. Πάμε. Μισό λεπτάκι. Παιδιά, μην δίνετε σημασία. Ωραία, μισό λεπτάκι. Τώρα πάμε. Sorry παιδιά. Όλα. Λοιπόν. Cancel. Στο φίλο. Θα βάλουμε λίγο ζωή επειδή είδα 2 άτομα. Χέντα, ο άλλος έφυγε, χέντα. Πάνε και οι 2 τους ρε φίλε, εντάξει κλάψτε τώρα. Κλάψτε όλοι, κλάψτε. Ο ένας δεν ξεκίνησε καν, πέθανε. Δεν πειράζει μόνο υγεία. Πρώτον σκότωσα, ρε καλά. Εντάξει όσο. Λοιπόν, σας πάμε. Ούψ, δεν είμαι καλός στην αφήγηση. Ναι. Μισό λεπτάκι, ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Το πάμε. Τρακάρεις το μα... Όπα, θα το τρακάρεις. Εγώ το είπα πάντως ότι θα το τρακάρω. Ωραία. Μπορούμε να πατήσουμε από κόσμο. Ωραία. Πολύ θα το ήθελα. Εντάξει, αυτό το έκανε επίτηδες. Λοιπόν. Γεια σας παιδάκια. Λουτσάκια. Γεια σας παιδάκια, πώς λένε. Όπα Παναριός. Λοιπόν. Οκ, guys, δεν νομίζω να έχω βρει κάτι. Ωραία, θα βάλουμε αυτό. Δεν το ήξερα. Λοιπόν. Συνεχίζουμε. Κανονικότητα. Ωραία. Καλά άκουσα άτομα. Μπρο άκουσα. Νάτε. Μπρο. Έχω 3 άτομα. Φίλε, γιατί είμαι γαμά. Triple kill. Πού να βρω, ο φίλος.
φίλος, που είναι ο άλλος ο φίλος. Να τους άλλος ο φίλος. Φίλε, φάτε τα όλοι. Sorry. Θα μετακινήσουμε λίγο εδώ. Ωπα, με σκοτώνω. Πού είναι ο Νάτος? Μπρο, θα σκοτώσουμε με πιστολάκι. Εντάξει, θα το διλήξει για λίγο. Αυτό που δεν χρειάζομαι. Μπρόμα. Τι είναι ο Νάτος? Ποιος μου κρύβει? Ρε παιδιά, όλο το σοϊ σου εδώ πέρα. Ο άλλος με σνάιπερ έρχεται. Πάτε κι εσύ, εντάξει, ωραία. Πάρα πολύ ωραία πραγματάκια. Εντάξει. Πάρα πολύ ωραία πραγματάκια. Οκ, μπρο, αυτός που γιατί το έχουμε στις άκρες πως λέω. Με fire, bro, με fire. Double fire. Μου φαίνεται χιονίζει στο. Μπα. Μέχρι να φύγεις εσύ, άντε καλά, ξημερώματα. Ξημερώματα, φτιάχνεις δωμαδοπίτα. Μπρο, τι 12 μέτρη. Μπρο. Γιατί 12 μέτρη. Μπρο, χιον. Χιονίζει το βρε. Οκ. Αν το κάνω, πώς δεν είναι. Αχ, μια χαρά. Μια χαρά κούκλα που είσαι μία από τα πόδια. Πρέπει να αγοράσω τέτοιο. Αυτό γιατί κάθομαι και το... Bye. Θέλω να αγοράσω τέτοιο. Πώς το λέμε να είναι έτσι αντούλα, ωραία. Έτσι ομιλή. Εντάξει. Πάρα κουκαλά. Ναι. Μπρο ρε φίλε, αλλά παιδιά, sorry, αλλά ένα μάτσι θα παίξουμε. Και το ένα μάτσι έχει παρατραβήξει, δεν το λέω. Φίλε, δεν μπορώ να βγάλω. Τέλος πάντων. Θα τουλάχιστον φορώ με μπούγια. Κάτι με αυτό. Άρα με μποτάδες. Υγεία μπρο. Μάτια. Φίλε μου. Θα το τροκάρει στο αμάξι. Μπρο, πού είναι ο μπρο μου? Πού είναι ο μπρο μου να το κάνω? Να το σου. Μπρο. Μπρο, μπρο.
Στο πολύ το άμεσο μας τρώσει, με σκοτώσει. Πώς. Τι είχε αυτός, είχε το snipe. Those you love. Πού τη ξύλωσα εγώ την κέλη. Αποκλείεται. Who wants to go for a run? I love feeling the wind in my hair. Protect. I love feeling the wind in my hair. Ναι. Συμβαίνει. Όλο αυτό είναι. Μαζέψαμε αυτό. Εντάξει, να χάει. Θέλω να χάει. Πάστε να. Φίλε, να έχω καλώς φίλους, δεν έχω κάνει στο... παιδιά, ξέχασα να το κλείσω. Λοιπόν, θα συνεχίζω να πω εγώ, αλλά αυτό το βίντεο, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe στο κανάλι μου και για...